Γεια σας και καλώς ήρθατε στο δεύτερο βίντεο της σειράς MATLAB Simulink. Στο σημερινό βίντεο θα δούμε τους λογικούς τελεστές. Ενώ κάνοντας μια μικρή εισαγωγή από το προηγούμενο, έχω σε αυτό το σημείο αφήσει τα στοιχεία τα οποία είχαμε στο προηγούμενο και πρώτο βίντεο που αφορούσε τους αριθμητικούς τελεστές. Για να θυμηθούμε λίγο τα block. Εδώ έχουμε ένα constant block, το οποίο σημαίνει ότι έχει μια σταθερή τιμή. Υπενθυμίζω ότι κάνοντας κλικ επάνω στο block μπορούμε να αλλάξουμε την τιμή του. Μπορούμε επίσης να αλλάξουμε και το όνομά του ή τη θέση στην οποία βρίσκεται η ονομασία του block. Από την δεξιά πλευρά σε αυτό εδώ το σημείο μπορούμε να τραβήξουμε τις γραμμές για να ενώσουμε με το αντίστοιχο μπλοκ της αριθμητικής πράξης, στο συγκεκριμένο παράδειγμα πολλαπλασιασμός, ο οποίος μπορεί να γίνει αντίστοιχα και διαίρεση μεταξύ δύο σταθερών τιμών αντίστοιχα. Το ίδιο ισχύει και για την πρόσθεση. Μπορούμε να εισάγουμε αρκετούς αριθμούς και να εκτελέσουμε αντίστοιχα την πράξη από δύο ή περισσότερα στοιχεία σταθερών τιμών. Και φυσικά το αποτέλεσμα έρχεται μέσω της γραμμής σε ένα display, σε μια οθόνη, η οποία μας δείχνει τον αριθμό του αποτελέσματος. Λοιπόν, σήμερα θα δούμε τους λογικούς τελεστές. Οι λογικοί τελεστές είναι στοιχεία τα οποία μας δίνουν τη δυνατότητα να κάνουμε λογικές πράξεις μεταξύ δύο τιμών. Οι δύο τιμές αυτές είναι το true και το false, δηλαδή αληθές ή ψευδές, ένα ή μηδέν, high ή low αντίστοιχα σε άλλες προγραμματιστικές γλώσσες που ίσως να γνωρίζετε. Τι σημαίνει λοιπόν αληθές ή ψευδές? Πάμε να το δούμε με ένα παράδειγμα. Στο Logic and Bit Operations, μέσω της βιβλιοθήκης που είδαμε και την προηγούμενη φορά, μπορούμε να εισάγουμε τα αντίστοιχα μπλοκ που ενεργοποιούν τις αντίστοιχες λειτουργίες. Για παράδειγμα, το AND, το λογικό και δηλαδή, που σημαίνει στη γλώσσα του προγραμματισμού, ονομάζεται και σύζευξη, το οποίο σημαίνει ότι οι δύο είσοδοι στα αριστερά θα πρέπει να έχουν και οι δύο το 1 για να βγει σαν αποτέλεσμα το 1, να είναι δηλαδή αληθές και αληθές η είσοδος. Και αντίστοιχα το δεύτερο στοιχείο που θα δούμε σήμερα είναι το OR. Ο τελεστής E, δηλαδή διαζευκτικό E, η διάζευξη, το οποίο επίσης λαμβάνει δύο τιμές, τη συγκρίνει και εφόσον η μία από τις δύο είναι ένα, αληθής δηλαδή, μας δίνει την έξοδο 1. Αλλιώς μας δίνει την έξοδο 0. Ο αντίστοιχος πίνακας αληθείας για τους λογικούς τελεστές είναι αυτός εδώ. Τα δύο συμβολάκια της πρόσθεσης που σε άλλες προγραμματιστικές γλώσσες συμβολίζουν τη σύζευξη, το και δηλαδή, μας δίνουν σαν έξοδο το αληθές αποτέλεσμα όταν και οι δύο τιμές, οι είσοδοι, το α και το β δηλαδή, είναι 1. Αλλιώς μας δίνει το 0. Αντίστοιχα στη διάζευξη, το OR ή το διαζευτικό ήττα στα ελληνικά, έχουμε σαν αποτέλεσμα πάντα την τιμή 1, εφόσον μία από τις δύο ή και οι δύο τιμές είναι 1. Και εφόσον οι δύο τιμές είναι 0, ο τελεστής της διάζευξης, η OR, μας δίνει το 0. Υπάρχει επίσης ένας ακόμα τελεστής, βασικά υπάρχουν αρκετοί τελεστές, σε αυτό το σημείο όμως των tutorials θα δούμε έναν ακόμη, το NOT, ο οποίος είναι άρνηση. Τι κάνει ο τελεστής NOT? Μας δίνει σαν αποτέλεσμα το αντίθετο, δηλαδή αν έχουμε σαν είσοδο το 1, θα μας δώσει το 0 σαν έξοδο. Αν έχουμε είσοδο το 0,
θα μας δώσει σαν έξοδο την τιμή 1. Ο τελεστής λοιπόν, not, όχι, η άρνηση. Λοιπόν, πάμε πάλι πίσω στη σελίδα του Simulink και έχοντας εισάγει τους δύο τελεστές, αφήνω εδώ το όνομα για να το ξεχωρίζουμε. Ή το ελληνικό ή με τόνο, δεν ξέρω εδώ, μπορούμε φυσικά να εισάγουμε στοιχεία στα ελληνικά. Όσον αφορά, για παράδειγμα, τις ονομασίες ή κάποιο κείμενο, σαν απλό κείμενο text, αλλά σαν είσοδη σε blog και γενικά στα ελληνικά, όπως έχουμε ξαναπεί, δεν υπάρχει επίσημη μετάφραση του Simulink. Οπότε, προχωράμε. Βλέπουμε εδώ τα συμβολάκια έχουν διαφορετικό σχήμα. Μπορούμε αυτό φυσικά να το αλλάξουμε. Κάνουμε για παράδειγμα τετράγωνο που να γράφει το end. Αντίστοιχα εδώ στο or μπορούμε να αλλάξουμε τον operator, όπως είπαμε end, or, nand, nor, xor, xor και not. Το not αναφέραμε επίσης. Τα υπόλοιπα θα τα αναφέρουμε σε επόμενο tutorial. Εδώ λοιπόν μπορούμε να αλλάξουμε τον τελεστή, τον τύπο του τελεστή και εδώ κάτω στο icon shape μπορούμε να αλλάξουμε το σχήμα. Αυτό λοιπόν ήταν or, το αφήνω σαν or και πολύ βασικό σε αυτό το σημείο, σαν είσοδο σε αυτά τα block των λογικών τελεστών πρέπει να έχουμε ένα τύπο εισόδου, ο οποίος ονομάζεται Boolean, δηλαδή αληθές ή ψευδές, true ή false, όταν έχουμε εισάγει λογικούς τελεστές. Γι' αυτό το λόγο, πριν από το end, θα εισάγω το block το οποίο ονομάζεται, αλλάξουμε τη γλώσσα, compare to constant, το οποίο πάλι δεν μπορούμε να εισάγουμε λόγω του προγράμματος που καταγράφει την οθόνη, οπότε το εισάγω μέσω του της βιβλιοθήκης, του library browser. Και σε αυτό εδώ το σημείο βλέπουμε διάφορους συγκριτικούς τελεστές, οι οποίοι κάνουν μία σύγκριση ανάμεσα σε μία τιμή σταθερή για παράδειγμα, όπως αυτός εδώ, ελέγχει δηλαδή το συγκεκριμένο block με τον τελεστή μικρότερο ή ίσο, εάν ισχύει, αν είναι αληθές, ότι η είσοδος είναι μικρότερη ή ίση του 3 ή του 5 αντίστοιχα. Και αυτό μπαίνει σαν είσοδος μετά στο end. Συνδέω τη σταθερή τιμή 123, η οποία φυσικά μας δίνει το αποτέλεσμα false. Και σαν δεύτερο στοιχείο, μέσω του library browser πάλι μπορούμε να εισάγουμε τον block compare to 0, που σημαίνει σύγκριση με το 0. Για παράδειγμα, αν το 2 είναι μικρότερο ίσο του 0. Τα συνδέουμε στο block end και βλέπουμε ότι το αποτέλεσμα είναι 0. Και γιατί είναι το αποτέλεσμα 0, καθώς στο πάνω μέρος έχουμε true, αληθές, και στο κάτω μέρος, επειδή το 2 είναι μεγαλύτερο του 0, έχουμε ψευδές αποτέλεσμα ή false, το οποίο έχει σαν αποτέλεσμα το end, βάση του πίνακα αληθείας που είδαμε προηγουμένως, σε αυτό εδώ το σημείο, έχοντας true και false, στο end μας δίνει έξοδο false, 0 δηλαδή. Αν αντίστοιχα συνδέσω στο block or τη διάζευξη που είπαμε, τις δύο αντίστοιχες εξόδους από τους συγκριτές, τα block της σύγκρισης,
και αντίστοιχα δούμε μέσω μιας οθόνης το αποτέλεσμα, θα πάρουμε την τιμή 0. Γιατί όμως αυτό? Σε αυτό εδώ το σημείο να πούμε ότι μπορούμε αντίστοιχα να ελέγξουμε τις εξόδους και τον μπλοκ των τελεστών σύγκρισης, εισάγοντας αντίστοιχα displays, τα οποία μας δίνουν το αποτέλεσμα. Και βλέπουμε ότι και, οι δύο είσοδοι είναι 0. Γι' αυτό το λόγο το block end μας δίνει την τιμή 0 και το block or μας δίνει επίσης την τιμή 0. Άρα αλλάξουμε λοιπόν τώρα τον συγκριτικό τελεστή, ούτως ώστε να μας δώσει την τιμή 1, δηλαδή είναι αληθές το αποτέλεσμα της σύγκρισης. Για να το κάνουμε αυτό, αρκεί να αλλάξουμε το πρόσημο και να πούμε, να κάνουμε τον έλεγχο, είναι το 123 μεγαλύτερο ίσο του 5. Ναι. Άρα αληθές, άρα 1 στην έξοδο του end και 1 στην έξοδο του or. Οπότε τρέχοντας πάλι το πρόγραμμα, θα δούμε ότι το και μας δίνει 0, καθώς είναι μόνο η μία από τις δύο τιμές 1, και το i, το διαζευτικό, μας δίνει την τιμή 1, καθώς αρκεί μόνο η μία από τις δύο εισόδους να είναι αληθής, ώστε να έχουμε σαν έξοδο το 1 ή το αληθές. Και σε αυτό εδώ το σημείο θα εισάγω τον τρίτο τελεστή που είπαμε στην αρχή, ο οποίος είναι η άρνηση ή αλλιώς το NOT, το οποίο βλέπουμε εδώ NOT, bitwise ή σε αυτή τη μορφή, το οποίο τι κάνει, είπαμε, αντιστρέφει την τιμή της εισόδου, δηλαδή αν είναι η είσοδος αληθής θα μας δώσει ψευδή έξοδο, ή αν είναι ψευδής θα μας δώσει αντίστοιχα αληθή έξοδο. Θα είναι πάντα δηλαδή το αντίθετο αυτής εδώ της τιμής. Φυσικά είναι δυνατό να εισάγουμε περισσότερες τιμές σαν input στα αντίστοιχα μπλοκ της σύζευξης και της διάζευξης και αντίστοιχα ο πίνακας αληθείας παίρνει περισσότερες τιμές, αλλά ισχύει πάλι το ίδιο. Μία από τις τρεις αν είναι αληθής, το αποτέλεσμα θα είναι αληθές. Αν όλες είναι αληθείς οι είσοδοι, τότε θα είναι και έξοδος αληθής στο end. Αλλιώς θα είναι ψευδής η έξοδος. Πάμε λοιπόν να δούμε έναν ακόμη τελεστή, ο οποίος είναι ο τελεστής XOR ή αλλιώς στα ελληνικά αποκλειστική διάζευξη με δύο εισόδους για αρχή. Οι οποίες είναι, ας πούμε, αυτές εδώ οι δύο τιμές που είχαμε αρχικά, δηλαδή στην πάνω πλευρά 1 και στην κάτω πλευρά 0, το οποίο θα μας δώσει σε αυτή την περίπτωση έξοδο το 1, καθώς με τον τελεστή της αποκλειστικής διάζευξης, αν μία από τις δύο εισόδους είναι 1, τότε το αποτέλεσμα θα είναι 1. Στις υπόλοιπες περιπτώσεις, η τιμή που θα μας δώσει έξοδο θα είναι 0, δηλαδή αν είναι και οι δύο είσοδοι 0 ή και οι δύο είσοδοι 1, θα μας δώσει το αποτέλεσμα 0, το οποίο το βλέπουμε εδώ, εφόσον εισάγουμε δύο φορές δύο εισόδους αληθείς. Αυτός λοιπόν είναι ο τελεστής XOR ή αποκλειστική διάζευξη στα ελληνικά. Τους πίνακες αληθείας φυσικά μπορείτε να βρείτε στο ίντερνετ με λίγη εξάσκηση πάνω στα συγκεκριμένα στοιχεία. Συλλογικούς τελεστές δεν χρειάζεται να κοιτάζουμε καν τους πίνακες, τα μαθαίνουμε μέσω της εμπειρίας από τη χρήση και
δεν είναι απαραίτητο να ψάχνουμε στο ίντερνετ τους αντίστοιχους πίνακες. Πρέπει να συγχέουμε το λογικό AND, την αριθμητική πράξη της πρόσθεσης, το λεγόμενο AND που γνωρίσαμε στο προηγούμενο βίντεο. Είναι δύο διαφορετικά πράγματα και δεν πρέπει να συγχέονται. Σαν είσοδη σε αυτό το block έχουμε εισόδους τύπου boolean, δηλαδή true ή false, τιμή 1 ή 0, οι οποίοι θα προέρχονται από block τέλεση συγκριτικών πράξεων και θα έχουμε αντίστοιχα πάλι μια λογική έξοδο, ένα λογικό 1 ή 0, true ή false, και με αυτό εδώ το block της πρόσθεσης αριθμών θα έχουμε έναν αριθμό σαν έξοδο, ο οποίος πάλι δεν αντιστοιχεί σε τιμή true ή false. Δηλαδή, αν εισάγω στο συγκεκριμένο block σε αυτή τη μορφή λογικές τιμές, θα μας βγάλει ένα αποτέλεσμα, το οποίο όμως δεν θα είναι και απαραίτητα σωστό. Όπως βλέπουμε σε αυτό εδώ το παράδειγμα, οι έξοδοι στο συγκεκριμένο είναι και οι δύο true, δίνουν ένα και αντίστοιχα ένα, και εφόσον κάνουμε πράξεις με λογικούς τελεστές, σαν έξοδο θέλουμε και λογικό 1 ή 0. Στο αντίστοιχο παράδειγμα έχουμε σαν έξοδο το 2. Αυτό ήταν λοιπόν το δεύτερο tutorial στη σειρά tutorials MATLAB Simulink. Θα χαρώ πολύ να ακούσω τα σχόλιά σας, προτάσεις για επόμενα βίντεο, ερωτήσεις και ενδεχομένως απορίες που θα έχετε κατά την χρήση του προγράμματος, κατά την εξάσκηση. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο, το σημερινό. Για να μην χάνετε κανένα βίντεο, κάντε εγγραφή στο κανάλι μου και αν σας άρεσε το σημερινό tutorial, κάντε ένα like. Ευχαριστώ πολύ και γεια σας.